Εξαιρετική ποντιακή βραδιά που δεν πρέπει να χάσετε. Σάββατο 9 Μαΐου. Η Ποντιακή Εστία Βοστόνης σας καλεί σε ένα μοναδικό ποντιακό γλέντι το Σάββατο 9 Μαΐου στην αίθουσα δεξιώσεων της Εκκλησίας του Αγίου Νεκταρίου 39 Belgrade Avenue, Roslindale, Βοστόνης. Μαζί μας από την Ελλάδα ο μοναδικός Γιώργος Ορφανίδης. Θέλω να παντρεύω ασαφκά την μαχαλάν, δε βαπέα το τον κυρίμ, κοκοράκια να χαλάν, δε βαπέα το τον κυρίμ, κοκοράκια να χαλάν, κοκοράκια να χαλάν. Στη λύρα ο Γιώργος Αλεξανδρίδης. Ακόμη ο Σταύρος Πετρίδης στο μπουζούκι, ο Παναγιώτης Βασιλιάδης στο νταούλι, ο Γιάννης Απαζίδης στα κρουστά και ο Ιωσήφ Τσεντεκίδης στο αρμόνιο. Γενική είσοδος $30. Παιδιά κάτω των 12 ετών η είσοδος είναι δωρεάν. Πληροφορίες και εισιτήρια στα τηλέφωνα 6177 51 80 14 και 6172 76 34 26. Αυτό το ποντιακό γλέντι δεν πρέπει να το χάσετε. Σάββατο 9 Μαΐου στην αίθουσα δεξιώσεων της Εκκλησίας του Αγίου Νεκταρίου η Ποντιακή Εστία Βοστόνης σας υπόσχεται ένα αξιμέρωτο γλέντι. Τα στολιά των αντέψεων, τι τους μάνσια χαντέψεων. Είμαι ο Γιώργος Ορφανίδης και το Σάββατο 9 Μαΐου θα βρίσκομαι στη Βοστόνη στο χορό που διοργανώνει η Ποντιακή Εστία. Το Σάββατο 9 Μαΐου θα χαρώ να βρεθούμε ούλεντάμα στη Βοστόνη, στο χορό της Ποντιακής Εστίας, στην αίθουσα δεξιώσεων της Εκκλησίας του Αγίου Νεκταρίου.